μια χώρα μαγική, στον λουλουδιών τη χώρα ζούσε μια μέλισσα μικρή, μέσα σε μια νεμόνα. Κι αν τη ρωτήσεις το όνομα της είναι Μάγια, όμορφη, καλή, γλυκιά μας Μάγια. Με τα λουλούδια παίζει και γελά και τους φίλους της τους βοηθά. Κι αν τη ρωτήσεις το όνομα της είναι Μάγια, έξυπνη και πονηρή η Μάγια. Όλοι αγαπούν τη Μάγια. Μάγια, Μάγια, έχει ένα σκυλάκι, το όνομα του είναι Ροκ. Γεια σας, γεια! Γεια σας, γεια! Να η αδελφή του η Μόλι που πολύ τον αγαπά. Ο Ρόλι, πολύ όλοι, η Μόλι και ο Ροκ, με τη μαμά και τον παπά το έχουν ρίξει στο χώρο. Γεια σας, γεια! Γεια σας, γεια! Σε μια τσαγέρα μένουνε και περνάνε μια χαρά. Σε μια τσαγέρα μένουνε και σας στέλνουνε, και σας στέλνουνε φιλιά.
εις το όνομα του Πατρός και του Υιού. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός ημών πάντων και οίκης τους αιώνας των αιώνων. Χριστός Ανέστη εκδέκτος θανάτου πατήσας και της έντιμη μας. Και της έντιμη μας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκδέκτος θανάτου πατήσας και της έντιμη μας. Ζωή χαρισάμενος. Του Κυρίου δεηθόμεν, ευλογημένος ο Κύριος Θεός της αληθείας και του Μονογενούς Θεού και του Αγίου Σου Πνεύματος ευλήθημε και νοικήρμα επί την δούλη Σου το όνομά της. Γεωργία, να σας και στον Άγιο ονομά Σου και την σκέπτη των θορύβων Σου διαφυλαχθήνε. Απόψε να μπαπτήσεις να τερπαλέα να γίνει πλάνη και έπλησαν αυτής της ευτύσεως και ελπίδος και αγάπης. Είναι αυτό ότι εσύ δώσεις μόνο Θεός ο εχθρός μου εγγύνεις Σου, δώσεις ο Κύριος ημών Σου Χριστό και το Άγιο Σου Πνεύμα. Δώσεις αυτή η πάση στην εντολές και την και τα στάσεις. Γράψει ότι αν αφήσει από τα άκρα σύστα εν αυτής, γράψουν αυτήν εν βίβλο ζωή Σου. Και έδωσαν αυτήν την πίνη την κοινωνία. Είναι εξ ομολογήσω ότι έχει προσμή ενούσα και δοξάζουσα τον μάθοντο μέγα κύψανα και εμείς σε δημοσπάσουμε τη ζωή αυτής σε γάρινη πάση δίνουμε σαν τον Σου έστεινε η δόξα του Πατρός, σαν και του Υιού και του Πνεύματος και ήλιος της αιώνας σαν τον αιώνα. Κυρίου δεηθόμεν. Ετοιμάσαι Κύριε Διάβολο παρκενόμενος εις τον κόμμενο και κατασκηνώσεις εν ανθρώπους είναι την συνκαθέλη τυραννίδα και τους ανθρώπους εξέλθει ως έλυσε θανάτου του θάνατου και κατοίκησε αυτό που πράξουν του θανάτου και έσαι έναν διάβολο. Ο Κύριος κατά του Θεού να του ρίξουν το ξύνο του ζωής και τάξονται τα χεροβή και την ουσβό. Ο κείμενο θέμης τραβωμένου ρούν αυτό θυμήθητε και αναχώρησαν κατά εκείνο κάτσε ορκίζου του περπατούντος επί ξηράσσονται νότα πάνω σαν αλλάξεις και ετοιμήσαν τη λέβα των ανέμων. Που το βλέμμα ξηρένει και η απειλήθηκε όλους αυτός βάρ και είναι εκτάσεις σε ειδικό που βρίσκεται έτσι και επαναχώρησαν από το πρόγραμμα του Θεού και μη υποστρέψεις μη δε αποκριβήσεις σαν αυτό με δε συμβείς αυτό πριν αρχίσεις σε η έννοια και μια ανοιχτή η έννοια η ώρα είναι στην πηγαλά που θες στον ίδιο τάρταρο και στους inimμένους μεγάλες μέρες της Χρήστος των θεών των καθήμενων από τον χειροβήμ των επιβλέποντα αφήσεις όλοι να τρέμουν είναι άγγελοι, αρχάγγελοι, τρόγγελοι, αρχαίες εξουσίες δυνάμεις των παλιών των χειροβήμ και τα εξωτερικά σεραφείμ όλοι τρέμουν ουρανός και γη η θάλασσα και πάνω δεν αυτής έξερθε και να χώρισαν από τους φραγιστές των λόγων του στρατιώτες και του δήμων κατά εκείνο χάρτης ορκίζουν το περπατούν τους επιπτερίγουν ανέμων του πίνους των αγγόλους του πνεύμα και του αυτού περιφλέμου. Έφτασε και αχώρησαν τους λόγους του Αγγόλου και συμπάσει τη δράμη και της αγγέλης του ότι δράξετε το όνομα του Πατρός και του Λόγου του Αγίου Πνεύματος γίνει και στους αιώνας σαν τον αιώνα. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ο Άγιος, ο φοβερός και έδοξος, ο επιπάσης της έργης και της γη αυτό ακατάληψης και ανεξυγίνητος του πάρκου. Αυτός που προήλυσε διάβολα της αιωνίου φυλάσσεως και τιμωρίας, λοιπόν τον αφλήμα αυτού, δούλων και βέρση, την πάση ενεργός των δυνάμεων αμυστήνη, από τον εωστής φραγισέντο, κορώνα του Κυρίου ημών, στον Χριστού των Χριστούς και ημών, ο Κύριος Αγούν, ο μόνοι για κάθον και μια λόγια και ευθελιβέρον και ολόκληρο πνεύμα, και τις δυνάμεις του Ιησού Χριστού, τον πάσον εξουσίαν έχοντας σε ουρανό, μια και επικύψαν από το εικόντος σαν τον κοφό και άλλα όλα δέμουν έξαρθε, από τον ανθρώπο και με γίνεται στέφτης. Όλοι αναχώρησαν, χώρισαν τη σήματα αν την μηδέα χείρα τους έκουσαν. Υπομνήσετε το δάξαν το αυτή κατά την συνέντηση στην Αγία των Κύριων και την φοβήθητα των Θεών που το προστάβοντο η γη. Διδά τον εστήριξε, το ξύσαν των ουρανών και στήσαν τα όρια σταθμό και τα λάμπας ζυγό και θέντα άμμον θαλάσσιων όρων και ενίδεται στον δρόμο τρίμωνα φανή θαλάσσιων και γέοντας το πρόσωπο πρακτικής έρχεται και απόψε στο Άγιο κόσμο επιτρέπεται στον Κύριο με τον Κύριο ημάς του Χριστού και του μοίρα αυτού σώματος και μας και κατά τις ελέγχες του τούτου αγράς ήξε κάτι του ούτρι γη και είναι βάθα με την γη εσέκει συνεχώς σε δίνουμε να αποκολάσει στη γέννα του βρόντου Κύριε Σαββάος ο Θεός του Ισραήλου όμως το θέμα στην καθημερινική να δείξουν και εξερεύνησαν και απέλασαν να μπαπτίσουν πάνω να τα αντιλήγουν του διαφόρου. Επιτίμησαν τις ακαθάριες φλάμες και δίωξαν αυτά και καθάρισαν το έργο των χειρών και τις διεξίες του προφάμενου την υγεία. Σύντρεψαν το στον άνθρωπο της βάρας αυτής εν πάσχη και δώσαν πράγματα δίκασαν κατά αυτού και τον ακαθάριστον αυτού πνευμάτων. Όπως και δώσαν σε ένα μέρος το Πατρί και το Υιό και η Γυμνά την γίνει και αή στους αιώνας των αιώνων. Και Κυρίου δεηθόμεν, όλος δεν το Κύριο που είσαι τον άνθρωπο κατ' εικόνα σύν και ομοίου σου και δούς αυτό εξουσία ζωής αιωνίου, είδα εκπλησόντα
για τις αμαρτίες μη παρεδόν, αλλά κομίσατε τις ενσωμίες του Χριστού, για την σωτηρία του κόσμου αυτός, του πράγματος αυτού, του σώμας ακτιζουλίας του Αστροδοσρού, πρόδοξε εις του βασιλείου του την Ευράνη, διάνυψον αυτής τους νομούς διενιές, το αυγάσε εραυστή, φωτοβάζει βαγγελίους εσύρους σαν τη ζωή αυτής, άλλων του τελών ωραιόμενων, αυτήν από βάση της ευλογής των αντικειμένων που είναι αντίμονος των παγγελού, από δαιμονίου με συμπερινών φαντασμάτων παγγελών, εξέλωσαν από αυτής πάνω παγγελών για κάθε πνεύμα και κρεμμένων και πολέμων αυτής την καρδία. Εξέλωσαν από αυτής πάνω παγγελών για κάθε πνεύμα και κρεμμένων και πολέμων αυτής την καρδία. Εξέλωσαν από αυτής πάνω παγγελών για κάθε πνεύμα και κρεμμένων και φιλεύουν αυτής την καρδία. Πνεύμα πλάνης, πνεύμα πανηρίας, πνεύμα δωρατρίας, την πάση πλανεξίας, πνεύμα ψεύδος, την πάση καθαρσίας, της ανεργομένης και της ευκαινίας του διαβόλου. Και πήρεσαν αυτήν πράγμα των λογικών της Αγίας Μήνης του Χριστού σου, μέλος της ατίμης εγκυσίας σου, σκέμος εγκιασμένων, την κατέρα φωτός και ακοινώμα της βασιλείας σου, ή να κατατές εντολάς σου πολιτευσαμένη, και φυλάξαν τη φραγίδα άνθρωπον και την το αρχιτών αμόνιτων. Τύχη της μακαριότητας του Παναγιώτου του Βασιλείου σου, χάρτη και εκτεμίες και φιλανθρωπία, Βουργίου σου με του ευλογητός σου, Παναγιώτου αγαθό, του Δία σου τονά. Και έπτυσαν αυτό, αφησίτε την φορά σου. Χριστό. Συνετάξου το Χριστό. Συνετάξου το Χριστό. Συνετάξου το Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτός Βασιλή και Θεό. Πιστεύω εις ένα Θεό Πατέρα Παντοκράτορα Ποιός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το πατρίδιου τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκοθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντατε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και απαθόντα και τα θέντα. Και αναστάτε την τρίτη μέρα κατά τα σγραφάς και ανελθόντα στους ουρανούς και καθιζόμενον εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλι ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νακλούς, ου της βασιλείας ούκα εστετέλους. Και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριο, το Σοφιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών. Η μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάψισμα εις άψιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Συνετάξου το Χριστό, συνεταξάμε. Συνετάξου το Χριστό. Συνετάξου το Χριστό. Και προσκύνησαν αυτό. Προσκυνώ Πατέρα, Υιόν και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοούσιον και αχώριστον. Ευλογητός ο Θεός, ο πάντος ανθρώπος, θέλοντας να συνεχεί εις επίγνωσιν αληθείας αρθενική και αίγης τους αιώνας των αιώνων. Του Κύριου δεηθόμεν. Δεν θα κυρωθώ σημών προσκάτσαν την ζώνησο Γεωργία, προσφάγους, ο Φάπηρα και πλευσίωσαν αυτήν της μεγάλης τάυσης χάρη του Αγίου σου βαπτίνους, απέδωσαν αυτής την παρεάνη και την παρεόντα και αναγέννησαν αυτήν στη ζωή την αιώνιον, σκεπτήρωσαν αυτήν του Αγίου σου πνεύματος της δράμας της Άγχου Χριστού σου, ή να μη καίντε τέχνον σώματος ή άλλα τέχνον βασιλεία σου, ευδοκία και χάρη σου μονογενών σου, με του ευλογικός σου, Παναγίου σου, Θεός, και του πνεύματος, και οίκης στους αιώνας αγερών. Δόξα σε Χριστό, Θεός, και ελπίς ημών, Κύριε δόξα Αναστάς εκρεμών. Χριστός ο αληθινός Θεός, ημών προδίδει του να κάνουμε την πράγμα και στο Μητρός. Δυνάμει του Τιμίου και ζωπίου σταυρού. Τα προστασία του Τιμίου να βραίνει ακτίων. Δυνάμει ασωμάτων και εσύ του Τιμίου δόξα πραθή του προδρόμου. Βαψη του Ιωάννου, τώρα και δόξα την περθήμου από τον Βυσίων. Και στο φόρο των πατέρων ημών του Αγίου Αντόξου Τιμιών. Άτου Θεοδόχου του Εναγής Άπατρος. Άτου Αγίου Αντόξου Μακρομάτων Γεωργίου. Του Θεοφόρου του Αγίου και δικαιών των πατέρων Ιωάκη και Άννης και Πάσου Αγίου. Εσύ Χριστός μας ο Πατρός και Φιλάνθρωπος και Ρημονθός, Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτου θάνατου πατήσεως, και της ενδυμίως της ζωής χαρισάμενος.